Είναι τα podcast της Alphabet. Καλώς ήρθατε στο Worlds That Travel, το podcast της Alphabet, όπου μιλάμε για γλώσσα, επικοινωνία και τη ζωή πίσω από τις λέξεις. Είμαι ο Γιάννης Παπανικολάου, εταίρος διαχειριστής και συνιδρυτής της Alphabet. Σήμερα έχω κοντά μου μια συνάδελφο που είναι μαζί μας από το 2003, τη Στέλλα Χαμακιώτη. Στέλλα, καλώς όρισες. Καλώς σε βρήκα, Γιάννη. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Ομολογώ βέβαια ότι αισθάνομαι κάπως περίεργα που θα μιλήσω για τον εαυτό μου μπροστά σε ένα μικρόφωνο, αλλά θα το διαχειριστώ. Δεν χρειάζεται να νιώθεις περίεργα. Αυτό που αγαπώ εγώ σε αυτό το φορμάτ είναι ότι μας δίνει την ευκαιρία να γνωρίσουν οι ακροατές τους ανθρώπους πίσω από μια εταιρεία σαν τη δική μας. Λοιπόν, Στέλλα, έχεις πάνω από 20 χρόνια καριέρα στην Alphabet. Πώς πέρασαν αυτά τα χρόνια, πώς ξεκίνησες? Για να είμαι ειλικρινής, θα έλεγα ότι όλα ξεκίνησαν από την οικογένειά μου, που με παρότρινε πάντα να μάθω ξένες γλώσσες. Και παρεμπιπτόντως, το ίδιο λέω και εγώ σήμερα στην ανιψιά μου. Ας πούμε ότι πρέπει να μάθει αγγλικά καλύτερα από ό,τι μιλάει ελληνικά. Ακούγεται κάπως παράδοξο, αλλά φαντάζομαι καταλαβαίνεις τι εννοώ. Βέβαια. Οπότε αγαπούσα από μικρή τις ξένες γλώσσες και όταν τελείωσα το σχολείο έδωσα πανελλήνιες και μπήκα με την πρώτη προσπάθεια στη γαλλική φιλολογία του Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου και σπούδασα για 4 χρόνια. Μετά σπούδασα για 1 έτος στο εργαστήριο δημοσιογραφίας του Αντένα και λίγα χρόνια αργότερα αποφάσισα να κάνω μεταπτυχιακό στη μετάφραση στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο της Κέρκυρας. Εκεί ήταν που κατάλαβα τι σημαίνει να είσαι εξειδικευμένος μεταφραστής και σιγουρεύτηκα ότι πραγματικά αγαπώ τη μετάφραση. Και για να είμαι ειλικρινής, η επιλογή να ασχοληθώ με τη μετάφραση ήταν πολύ πιο συνειδητή από ότι η επιλογή της γαλλικής φιλολογίας, η οποία στην ουσία έγινε απλώς και μόνο επειδή ήξερα πολύ καλά γαλλικά. Το Ιόνιο Πανεπιστήμιο το γνωρίζουμε καλά εδώ στην Alphabet. Η Μάρθα Ιβογιατζή και ο Τζανίσος Σταυρόπουλος είναι και αυτοί απόφοιτοι του, όπως ξέρεις. Στέλλα, τι ήταν αυτό που όθησε εσένα στο να σπουδάσεις μετάφραση? Γιατί να μην μείνεις, ας πούμε, απλώς στη φιλολογία ή τα μαθήματα ξένων γλωσσών? Κοίταξε, είχα ξεκινήσει αγγλικά και γαλλικά από το δημοτικό. Μετά στο γυμνάσιο και το λύκειο πήγα σε ελληνογαλλικό σχολείο. Και μάλιστα μετά το λύκειο ολοκλήρωσα και τα ισπανικά. Όμως για κάποιο λόγο δεν θέλησα ποτέ να ασχοληθώ με τα μαθήματα. Το δοκίμασα, ήμουν καλή, αλλά δεν ένιωθα ότι με καλύπτουν. Και πραγματικά εκείνη την περίοδο ήμουν αρκετά προβληματισμένη, διότι δεν ήξερα τι ήθελα να κάνω στη συνέχεια. Το συζήτησα αυτό το θέμα με μια καθηγήτριά μου στο πανεπιστήμιο, την κυρία Μάρο Πατέλη, και εκείνη μου πρότεινε τον κλάδο της μετάφρασης. Και θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά ότι μου είπε: αν θέλεις να κάνεις μεταπτυχιακό στη μετάφραση, πρέπει να πας στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο. Κυρία Πατέλη, αν μας ακούτε, πραγματικά σας ευχαριστώ. Οπότε η ιδέα με ενθουσίασε, άλλωστε είχα ήδη πειραματιστεί με τη μετάφραση όταν ήμουν στο τμήμα εξωτερικού δελτίου της τηλεόρασης του Αντένα, όπου απασχολήθηκα για κάποιο διάστημα. Μου άρεσε πολύ η δουλειά εκεί, αλλά τελικά έφυγα διότι δεν έβλεπα να υπάρχουν προοπτικές πρόσληψης ή τουλάχιστον όχι άμεσα. Και όταν τελικά συνειδητοποίησα ότι μπορούσα πράγματι να σπουδάσω μετάφραση και να κάνω τη γλώσσα επάγγελμα, ένιωσα ότι ανοίγονται νέες προοπτικές. Αυτό που με συνάρπαζε ήταν η ιδέα ότι μια γλώσσα δεν είναι απλώς λέξεις, είναι ένας τρόπος να βλέπεις ολόκληρο τον κόσμο. Ωραία αρχή. Και το Ιόνιο για μένα είναι ένα πανεπιστήμιο με χαρακτήρα. Μικρό, εστιασμένο, θα το έλεγα μέχρι και οικογενειακό σε εισαγωγικά. Τι θυμάσαι περισσότερο από εκείνη την περίοδο? Αυτό που θυμάμαι πιο έντονα είναι ότι γενικά η ζωή στην Κέρκυρα ήταν φανταστική. Η πρώτη μου σχολή, όπως σου είπα, ήταν η γαλλική φιλολογία στην Αθήνα, οπότε δεν χρειάστηκε να φύγω από το πατρικό μου σπίτι για σπουδές. Άρα στην Κέρκυρα ένιωσα για πρώτη φορά ότι ζούσα φοιτητική ζωή. Θυμάμαι ακόμα το πρώτο ταξίδι που κάναμε με τον πατέρα μου για να βρούμε σπίτι, κάτι το οποίο, όπως ξέρεις, δεν είναι καθόλου εύκολο στην Κέρκυρα. Έπειτα την πρώτη γνωριμία με τις συμφοιτήτριές μου, διότι στο δικό μου έτος ήμασταν κυρίως κορίτσια. Και μάλιστα, μία από τις καλύτερες φίλες που έχω σήμερα τη γνώρισα εκεί, στο Πανεπιστήμιο, στην Κέρκυρα. Επίσης, αναπολώ φυσικά τη ζωή στην παλιά πόλη, την οποία λάτρευα. Ήταν σαν να ζεις και να κινείσαι μέσα σε μια θεατρική σκηνή, ιδίως το χειμώνα. Άλλο ένα πράγμα που δεν θα ξεχάσω ποτέ ήταν ότι λόγω καταλήψεων
Το μεταπτυχιακό κράτησε για εμάς 2 φοιτητικά έτη αντί για 1 και αυτό ήταν το τελειότερο δώρο για μένα. Και ειλικρινά θα σου πω ότι αυτοί οι 2 χειμώνες ήταν από τις ωραιότερες περιόδους της ζωής μου. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με το πανεπιστήμιο, τα μαθήματα δεν ήταν μόνο απλές διαλέξεις. Είχαμε εργαστήρια, είχαμε live παρουσιάσεις. Άλλωστε, όπως ξέρεις και εσύ, πολλοί από τους καθηγητές μας ήταν ενεργοί επαγγελματίες στον χώρο της μετάφρασης και όχι απλώς θεωρητικοί. Οπότε η επαφή με την πρακτική ήταν άμεση. Και αυτό με προετοίμασε καλά για την αγορά εργασίας. Και μετά τις μεταπτυχιακές σπουδές στο Ιόνιο, τι έγινε? Λίγο προτού ολοκληρωθούν οι σπουδές, διοργανώθηκε μια ημερίδα καριέρας από το Πανεπιστήμιο και ήρθαν αρκετές μεταφραστικές εταιρείες από διάφορες μεγάλες πόλεις της Ελλάδας. Και φυσικά ήρθε και η Alphabet. Δώσαμε τα βιογραφικά μας και μάλιστα, αν δεν κάνω λάθος, εγώ το δικό μου βιογραφικό το έδωσα συγκεκριμένα σε σένα. Το θυμάσαι? Ναι, ναι. Και έτσι, προτού καν τελειώσω επισήμως από το Πανεπιστήμιο, με καλέσατε για συνέντευξη στην Alphabet. Και έτσι ξεκίνησε αυτό το ταξίδι. Αυτά έγιναν το 2003, που έχουν περάσει πάνω από 20 χρόνια και μου φαίνεται απίστευτο. Θυμάμαι την πρώτη μέρα που ήρθα και ομολογώ ότι είχα αρκετή αγωνία. Ήθελα να αποδείξω ότι είμαι έτοιμη, ότι οι σπουδές μου είχαν αξία και αισθάνθηκα ότι στην Alphabet με δεχτήκατε με μεγάλη ζεστασιά και εμπιστοσύνη. Αυτή η ζεστασιά σε χαρακτηρίζει και σένα, Στέλλα. Αυτό είναι ακριβώς αυτό που ψάχνουμε σε όλους τους εσωτερικούς συνεργάτες μας. Δηλαδή ενθουσιασμό, επαγγελματισμό και διάθεση για μάθηση. Θέλω να μιλήσουμε λίγο για το κλίμα της εταιρείας. Μετά από 20 χρόνια, τι είναι αυτό που σε κρατάει εδώ? Θα σου απαντήσω χωρίς καμία αμφιβολία ότι είναι οι άνθρωποι. Οι συνάδελφοί μου, αλλά και εσύ, η Μάρθα και ο Τζανής, δηλαδή η διοίκηση της εταιρείας. Με κερδίσατε ως άνθρωποι από την πρώτη μέρα. Και φυσικά, μετά από όλα αυτά τα χρόνια, σήμερα νιώθω ότι είμαστε πραγματικά ομάδα. Άλλωστε, όπως ξέρεις και εσύ πολύ καλά, όλα αυτά τα χρόνια έχουμε περάσει όλοι μαζί χαρούμενες στιγμές, συγκινητικές στιγμές, αλλά και πολύ δύσκολες στιγμές σε προσωπικό επίπεδο. Και ουσιαστικά θα έλεγα ότι οι άνθρωποι στην Alphabet μεγαλώνουμε μαζί. Αυτό είναι συγκινητικό, πραγματικά. Η Alphabet δεν είναι απλώς ένας χώρος εργασίας. Είναι ένας χώρος που δημιουργείς φιλίες με συναδέρφους και φιλίες μάλιστα που κρατάνε πολλά χρόνια. Ναι, κοίταξε, σε μια εταιρεία όπως η Alphabet, μικρή, η διοίκηση δεν είναι μια απόμακρη οντότητα, είναι οι άνθρωποι με τους οποίους συναναστρέφεσαι κάθε μέρα. Και καταλαβαίνεις ότι υπάρχει γνήσιο ενδιαφέρον για την ποιότητα της δουλειάς σου, για την εξέλιξή σου ως επαγγελματία. Επίσης, άλλο ένα πράγμα που μου αρέσει πολύ εδώ είναι το brainstorming που κάνουμε πολύ συχνά. Συζητάμε τα κείμενα, ψάχνουμε συνώνυμα, ανατρέχουμε σε πηγές. Αναζητούμε με πάθος πραγματικά την ιδανικότερη λέξη για να δημιουργήσουμε το καλύτερο γλωσσικό αποτέλεσμα. Αυτό δεν είναι αυτονόητο παντού και το εκτιμώ ιδιαιτέρως. Και εμείς το εκτιμούμε αυτό ιδιαίτερα σε σένα. Μια εταιρεία δεν μεγαλώνει με συνεργάτες που απλώς εκτελούν εντολές, μεγαλώνει με ανθρώπους που σκέφτονται, που ενδιαφέρονται, που τελικά αγαπούν αυτό που κάνουν. Ας μπούμε στον πυρήνα της εξειδίκευσής σου. Οι μεταφράσεις καλλυντικών και δερμοκαλλυντικών είναι ένας τομέας που μας φέρνει συχνά μεγάλα project από διεθνή αρώματα και εταιρείες καλλυντικών. Πώς είναι να ασχολείσαι με αυτόν τον τομέα? Εμένα ο τομέας αυτός με συναρπάζει. Πρώτα απ' όλα έχει τη δική του γλώσσα. Εννοώ ότι η ορολογία των καλλιτικών είναι πολύσιμη και πρέπει να επιλέγεται κάθε φορά με προσοχή. Κάθε προϊόν έχει την ιστορία του, τη φιλοσοφία του, την υπόσχεσή του στον καταναλωτή. Είναι πολύ διαφορετικό να μεταφράζεις απλώς τα χαρακτηριστικά ενός προϊόντος και πολύ διαφορετικό να αποδίδεις το πνεύμα μιας μάρκας στα ελληνικά. Οκ. Μπορείς να μας δώσεις ένα παράδειγμα, κάτι ας πούμε συγκεκριμένο που να δείχνει αυτή τη δυσκολία που λες? Ναι, φυσικά. Σκέψου μια πολυτελή γαλλική μάρκα που λανσάρει ένα νέο ανδρικό άρωμα, το οποίο φυσικά συνοδεύεται από ένα σλόγγαν ή μια καμπάνια. Ας πούμε ότι στα γαλλικά το όνομα του αρώματος είναι ένα απλό κεφαλαίο γράμμα. Το ίδιο το όνομα φυσικά δεν μεταφράζεται, αλλά εσύ πρέπει να βρεις έναν τρόπο να αποδώσεις στα ελληνικά όλο το βάρος που φέρει αυτό το ένα και μοναδικό γράμμα. Να αναδημιουργήσεις το ίδιο ατμοσφαιρικό σκηνικό, την αίσθηση σκοπού της μάρκας, τη διάθεση που θέλει να δημιουργήσει στους άνδρες πελάτες της, τη φιλοσοφία του αρώματος, αυτόν τον
τον γαλλικό δυναμισμό, την κομψότητα και την πολυτέλεια. Αν απλώς πεις το τάδε ανδρικό άρωμα, όλη η μαγεία χάνεται. Αυτό σημαίνει άλλωστε δημιουργική απόδοση, μεταφορά νοήματος, όχι απλώς λέξεων. Πολύ καλό παράδειγμα. Και τα δερμοκαλλυντικά πώς διαφέρουν από τα καλλυντικά? Στα δερμοκαλλυντικά η γλώσσα είναι σαφώς πιο τεχνική και επιστημονική. Μιλάμε για συστατικά όπως η αλουρονικόξη, πεπτίδια, οργανικά και ανόργανα αντιλιακά φίλτρα και ένα σωρό άλλα. Ο μεταφραστής πρέπει να κατανοεί την επιστήμη πίσω από κάθε τεχνολογία. Πάλι θα πω ότι είναι πολύ διαφορετικό να μεταφράζεις μια εκπαιδευτική παρουσίαση για μια σειρά προϊόντων περιποίησης και πολύ διαφορετικό να μεταφράζεις, ας πούμε, τις οδηγίες χρήσης μιας κουζινομηχανής. Όπως τις οδηγίες που μεταφράζαμε για πάνω από 10 χρόνια για τις κουζινομηχανές της Bosch. Ακριβώς. Αυτή η διαφορά είναι ενδιαφέρουσα, γιατί πιστεύω ότι τελικά οι πελάτες μας εμπιστεύονται ακριβώς επειδή καθένας από εμάς είναι εξειδικευμένος σε συγκεκριμένους τομείς. Οι πελάτες καλλυντικών ξέρουν ότι η Στέλλα καταλαβαίνει τον κόσμο τους. Και αυτό είναι κάτι που εμένα με κάνει να αισθάνομαι ακόμα μεγαλύτερη ευθύνη και πάθος. Κανείς δεν μπορεί να μεταφράσει τηρώντας αποστάσεις. Εγώ μελετώ κάθε μάρκα, ξέρω τα προϊόντα της, πολλές φορές μάλιστα τα αγοράζω και εννοείται ότι παρακολουθώ τις νέες τάσεις και τις εξελίξεις στο χώρο αυτό και καταλαβαίνω τι θέλει να πει κάθε μάρκα στον Έλληνα καταναλωτή. Άλλωστε, ο κλάδος της ομορφιάς και της υγείας είναι ένας τομέας που με ενδιαφέρει πολύ σε προσωπικό επίπεδο. Και αυτή η σχέση με το αντικείμενο είναι που κάνει τη δουλειά μου τόσο ενδιαφέρουσα. Επίσης, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να έχεις εξαιρετική επαφή με τους ανθρώπους που σου αναθέτουν τη δουλειά, να είσαι σε επικοινωνία μαζί τους, να συνεννοείσαι για θέματα ορολογίας ή ύφους του κειμένου. Αυτές οι ανθρώπινες σχέσεις είναι πολύτιμες. Και άλλωστε, πολλά στελέχη που εργάζονται σε πελάτες μας συχνά μετακινούνται σε άλλες εταιρείες στη διάρκεια της καριέρας τους. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να ξέρουν ότι έχουν έναν αξιόπιστο συνεργάτη για τις μεταφραστικές ανάγκες τους. Και αυτόν τον συνεργάτη ξέρουν καλά ότι θα τον βρουν στην Alphabet. Θέλω να μιλήσουμε και για τα άλλα αντικείμενά σου. Τη μόδα και τις επιστήμες ζωής. Δύο κόσμους γεμάτους γλώσσα κυριολεκτικά. Φαίνεται πως είναι δύο τελείως διαφορετικοί κόσμοι. Πώς συνδυάζεις την καλλιτεχνική αισθητική της μόδας με την επιστημονική ακρίβεια των επιστημών ζωής? Για μένα αυτοί οι δύο κόσμοι δεν είναι αντίθετοι. Σε προκαλούν, αλλά ο καθένας το κάνει με διαφορετικό τρόπο. Η μόδα είναι ένας κόσμος που επικοινωνεί με συναίσθημα, με προσωπικότητα, με όραμα. Ο τρόπος που μια καμπάνια περιγράφει τη νέα κολεξιόν μιας μάρκας δεν περιέχει απλώς προδιαγραφές ρούχων, αλλά είναι μια σχεδόν κινηματογραφική αφήγηση. Και η αφήγηση αυτή πρέπει να αποδοθεί με τον ίδιο τρόπο που σχεδιάστηκε και γράφτηκε στην αρχική γλώσσα. Και οι επιστήμες ζωής πώς συνδυάζονται με την εμπειρία σου? Αυτός είναι ένας τομέας που σίγουρα απαιτεί σχολαστικότητα και απόλυτη ακρίβεια, έτσι. Όντως, είναι ένας πολύ απαιτητικός τομέας. Για παράδειγμα, στη συσκευασία ενός φαρμάκου ή σε μια κλινική μελέτη δεν υπάρχει καμιά ανοχή στη γλωσσική ευρηματικότητα. Οι όροι είναι αυστηροί και η δομή των προτάσεων πολύ συγκεκριμένη. Δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις λέξεις από τη γλώσσα της μόδας ή της ομορφιάς απλώς και μόνο επειδή ακούγονται ωραίες. Γι' αυτό, όταν καταφέρνεις να κινείσαι άνετα ανάμεσα σε αυτούς τους δύο κόσμους, νιώθεις πολύ μεγάλη ικανοποίηση. Όλο αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον για εμένα. Είναι πραγματικά μια καθημερινή πρόκληση. Και αυτό ακριβώς είναι το δώρο της αληθινής εξειδίκευσης. Να μπορείς να κινηθείς σε δύο κόσμους με την ίδια άνεση και επιτυχία. Στέλλα, εργάζεσαι πάνω από 20 χρόνια στην Alphabet. Πώς θες να είναι τα επόμενα χρόνια σου στην εταιρεία? Ενδιαφέρουσα ερώτηση. Υπάρχουν αρκετά πράγματα που θέλω να συνεχίσω να αναπτύσσω. Αρχικά θα ήθελα να εμβαθύνω ακόμα περισσότερο την εξειδίκευσή μου στις επιστήμες ζωής, ιδίως σε θέματα υπεύθυνης κατανάλωσης και βιωσιμότητας. Αυτός ο τομέας αναπτύσσεται πολύ γρήγορα αυτή την εποχή και όπως ξέρεις μου αρέσει πολύ να συμβαδίζω με τις εξελίξεις. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Η βιωσιμότητα είναι ένας αρκετά νέος τομέας και η Alphabet έχει ήδη συγκεκριμένη εμπειρία.
Κάτι άλλο? Θέλω να συνεχίσω να εξελίσσω τον τρόπο με τον οποίο δουλεύω τα κείμενά μου. Θέλω να γίνομαι συνεχώς καλύτερη. Αυτός είναι ο στόχος μου, με λίγα λόγια. Η δημιουργική μετάφραση είναι αυτό που με συναρπάζει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο και θέλω να την αναπτύξω ακόμη περισσότερο. Επίσης, θα ήθελα να συμβάλλουμε ως εταιρεία στην ανάπτυξη των μεγάλων γλωσσικών μοντέλων, των λεγόμενων LLM, για τα οποία άλλωστε γίνεται πολύ μεγάλη κουβέντα σήμερα. Και άλλος ένας στόχος είναι να μάθω αραβικά για να προσθέσουμε και αυτή τη γλώσσα στο χαρτοφυλάκιό μας. Τέλος, θα μου άρεσε να μοιραστώ την εμπειρία μου με νεότερους συναδέλφους. Κατά καιρούς απασχολούμε νέους ανθρώπους στην εταιρεία, οπότε θα ήθελα πολύ να τους βοηθήσω να βρουν το δικό τους δρόμο στην Alphabet, όπως βρήκα και εγώ το δικό μου το 2003. Αυτό μας λέει πολλά και είναι ακριβώς αυτό που θα ήθελα και εγώ για την Alphabet τα επόμενα χρόνια. Να είναι δηλαδή ένας χώρος όπου οι άνθρωποι αναπτύσσονται, εξελίσσονται και βλέπουν την καριέρα τους να ανθίζει. Στέλλα, φτάνουμε στο τέλος της σημερινής μας συνομιλίας. Θέλω να σου κάνω μια απλή ερώτηση. Αν μπορούσες να γυρίσεις στην αρχή, τι θα έλεγες στον 28χρονο εαυτό σου που μόλις ήρθε στην Alphabet? Θα του έλεγα, μη φοβάσαι να εξειδικευτείς. Μη φοβάσαι να γνωρίσεις την ορολογία ενός τομέα και μετά να τον αγαπήσεις. Η περιέργεια είναι δύναμη, αλλά αυτό που θα σε κάνει να ξεχωρίσεις είναι η εξειδίκευση. Και σε μια εταιρεία σαν την Alphabet πραγματικά πιστεύω ότι αυτό θα το κατακτήσεις. Τι ωραίος τρόπος να κλείσουμε το επεισόδιο. Στέλλα, σε ευχαριστώ θερμά για τη σημερινή μας κουβέντα. Είσαι ένας από τους ανθρώπους που κάνουν την Alphabet να είναι αυτό που είναι σήμερα. Είναι πολύ ωραίο αυτό που λες και σε ευχαριστώ πολύ. Κλείνοντας, να προσθέσω κι εγώ κάτι για τους ακροατές μας. Η γλώσσα είναι παντού γύρω μας και κάθε κείμενο που μεταφράζουμε είναι μια ιστορία και εμείς οι μεταφραστές είμαστε οι αφηγητές αυτών των ιστοριών στα ελληνικά. Ωραία σκέψη. Για όσους θέλουν να μάθουν περισσότερα για τις υπηρεσίες μας, επισκεφτείτε μας στη διεύθυνση www.alphabet.com. Μέχρι την επόμενη φορά, σας ευχόμαστε να σας ταξιδεύουν μακριά οι λέξεις σας.